Λιούμπισιτς, πολύ ωραία συνεργασία. Ο ποδιάου του Λιούμπισιτς, σουτ εκτός περιοχής, πήρε το rebound. Τι έκανε, ο Γκατσίνοβιτς από τη μικρή περιοχή πήρε το rebound από το δοκάρι του. Ποιος ήταν στην αρχή, δεν θυμάμαι. Τι έχασε από τη μικρή περιοχή χωρίς τέρμα, το έριξε στο δοκάρι. Παιδιά, απίστευτο. Απίστευτο. Ωραία με τον Γκαρσία μπροστά η ΑΕΚ. Πολύ ωραία με τον Γκαρσία. Ελεύθερος ο Λιούμπισιτς μέσα στην περιοχή του, τη σπάρει. Γκολ! Γκολ! Πάμε μωρέ! Λιούμπισιτς γκολάρα, παιδιά. Λιούμπισιτς στο 5ο λεπτό στην πρώτη συμμετοχή με την ΑΕΚΑΡΑ βασικός. Όχι, έχει ξαναπαίξει βασικός, συγγνώμη. Ωπω, Λιβάη, τέτα. Τι χάνει ο Λιβάη, παιδιά. Την έριξε πάνω στο τερματοφύλακα και την κλέβει από τον τερματοφύλακα και βάλει γκολ. Άντε μωρέ Λιβάη! 2-0 ΑΕΚΑΡΑ, παιδιά, 2-0 ΑΕΚΑΡΑ. Παιδιά, ο τερματοφύλακας σε ένα αστείο πλασεδάκι του Λιβάη έχασε την. Πολύ το κόρνο. Πολύ καλή φάση για το Ρότα. Σπάει την μπάλα στον Γιόνσον, Γκατσίνοβιτς, αφήνει για Γκατσίνοβιτς. Γκατσίνοβιτς γκολ! 3-0. Πάμε μωρέ καψούρα! Πάμε μωρέ! Τι έβαλε ο Γκατσίνοβιτς, παιδιά. Ένα Ελίασον, εκτέλεση. Πάλι μου κουντί στο χέρι, κουντί πέφτει κεφαλιά, γκολ! Άντε μωρέ καψούρα! Μούκου 4. Τον κράταγαν δύο κάτω και την έχωσε ρε μεγάλε. Μούκου 4. 4-0 είναι ναι αδερφέ. Είμαστε ακόμα στο 4-0, ναι. Έβαλε αυτόν γκολ ο Βίντα. Ο Στρακώσο του ζητάει την μπάλα, είναι εκτός τέρματος, τη γυρνάει δυνατά ο Βίντα και τον κρεμάει κανονικά το Στρακώσο. Γκολ Ίντερ 4-2. Υπάρχει πολύς χρόνος ακόμα, υπάρχει ένα τέταρτο με 20 λεπτό σχεδόν. Πρέπει να ανέβουμε τώρα να ανεβάσουμε κι άλλη διαφορά, δεν γίνεται 4-2 με αυτή την ομάδα. Την είδα. Στημένο για την Ίντερ. 4-3. 4-3 για την Ίντερ, παιδιά. Βγαίνει μπάλα εκτός περιοχής, σουτάρει ένας από εκτός περιοχής και απλά βάζει γκολ. Πω φίλε. Έχει χαλαρώσει πολύ η ΑΕΚ. 4-3.